Καλησπέρα. Έχω καιρό να βγάλω κάτι. Σήμερα δίνω κάτι γρήγορο, απλό. Λάχανο ριζάκι. Λοιπόν, μου είχε μείνει λίγο λάχανο, όπως βλέπετε. Το κόψα, βράζω νερό, καθαρής πατατούλα, κρεμμυδάκι. Το πετάς μέσα, αυτό που έλεγα πάντα. Ίδια λέξη. Το ρίχνεις μέσα, θα τα ανακατέψεις και θα γίνει. Τα λέμε στην πορεία. Το κρεμμυδάκι κομμένο και θα το ρίξουμε μέσα. Πάμε σκορδάκι και πατατούλα. Σκορδάκι, θα το ρίξουμε μέσα γι' αυτό. Εντάξει, απλά δεν άρχισα από την αρχή. Συνεχίζω, πατατούλα. Κοιτάξτε, δεν το ξεκίνησα από την αρχή, διότι που έκοψα το μαρούλι, το λάχανο μάλλον. Αλλά το σκέφτηκα στην πορεία, λέω μια που κόβω το λάχανο, δεν κάνω και ένα βιντεάκι. Εξάλλου για αυτό το λόγο τα έχω φτιάξει τα βιντεάκια. Να δείξω ότι είναι εύκολα τα πράγματα. Οπότε συνεχίζουμε τώρα. Πατατούλες μέσα. Κοίτα, με ένα χέρι δουλειά δεν γίνεται. Έτσι, τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, και τώρα τι κάνουμε. Θα ρίξουμε λίγο λαδάκι εδώ, να τσιγαριστεί. Έχουμε ανάψει το μάτι. Ήδη έχει ζεσταθεί αυτό. Οπότε, βάζουμε λίγο λαδάκι μέσα. Και μη σας νοιάζει αν πέσει και λίγο πολύ. Το βάλουμε πάλι στο πίσω μάτι. Και θα αφήσουμε να τσιγαριστεί. Όταν κάει το λάδι, θα το ανακατεύουμε λίγο. Δεν θέλουμε πάρα πολλά. Ίσα ίσα να ρουφήξει λίγο το λάδι, να τσιγαριστεί. Και θα ρίξουμε ζεστό νερό ήδη που έχω βγάλει. Το ξαναζεστάνω λίγο. Και το ριζάκι μετά μέσα. Μια χούφτα ρύζι. Ορίστε, τα ανακατέψαμε, τα ανακατεύουμε. Δεν χρειάζεται να καεί στο να τσιγαριστεί. Έτσι. Ρίχνουμε και λίγο το ρύζι να πάρει και αυτό με μυρωδιά. Πάλι δεν χρειάζεται πάρα πολύ ρύζι για να φουσκώσει. Ανακατεύουμε 3-4 φορές και ρίχνουμε το ζεστό νεράκι μας. Περίμενε. Έχει πάρει ήδη. Δεν θέλει να το κάψουμε, δεν θέλει να καεί. Ίσα ίσα να ρουφήξει λάδι. Όσο γίνεται όλα να ρουφήξει λίγο λαδάκι. Για να γίνει και λίγο πιο σπυρωτόκρατο. Δεν είναι σπυρωτό, αλλά λέμε. Ρίξτε το νερό μέχρι πάνω. Και τέρμα, αυτό είναι. Αλατάκι, πιπεράκι δεν το λέω, έτσι. Μυρωδικά μπορεί να ρίξεις κι άλλα. Απλά εγώ σε λίγο θα ρίξω και ένα κνόρ. Ό,τι κνόρ έχει περισσέψει στο ψυγείο. Από ό,τι είδα έχω ένα κοτόπουλο. Όταν λέω εγώ το κύμο, έτσι. Τώρα ο καθένας βάζει ό,τι κύμο πρέπει. Θα λέμε μετά. Έχουμε ρίξει το κύμο μας. Αυτά έχουν αρχίσει και σπάνε. Το ρύζι από ό,τι φαίνεται αρχίζει και αυτό να σπάει. Είμαστε στη μέση. Θα το δείτε γενικά, το ρύζι αρχίζει να απίζει. Όταν αρχίζει να απίζει λίγο το ρύζι, είναι έτοιμο και κλείνουμε το μάτι.
Θα το δείξω και στο τέλος. Το ρύζι συνεχίζουμε, το ρύζι έχει σπάσει, το είδα πριν από λίγο, οι πατάτες μαζευτήκανε, θέλει λίγο ακόμα νερό για τσέλα σου πίτσα. Οπότε σε κάνα 5 λεπτό με 10 λεπτό θα είναι έτοιμο. Θα λέμε μετά. Ωραία. Αρχίζει και φτιάχνεται. Το ρύζι ήδη έχει σπάσει. Οπότε κλείνουμε το μάτι της κουζίνας, κλείνουμε φώτα από πάνω και τα αφήνουμε να χάσει ήδη στο μάτι. Είναι τη φωτιά που έχει. Εντάξει, προσέχουμε να μην κολλήσει, δεν. Οπότε δεν θέλουμε τίποτα άλλο. Είναι έτοιμο. Περιμένουμε να κρυώσει λίγο ή να βράσει λίγο ακόμα, ανάλογα τι θέλουμε, και το βάζουμε στο μάτι. Οπότε σε λίγο είμαστε έτοιμοι να πάμε. Άντε, τα λέμε. Και ιστερόγραφο. Προς υπεράσπιση μου δεν ήμουν έτοιμο να φτιάξω κάτι, ένα βίντεο που να δείχνω φαγητό. Απλά έμεινα σπίτι λόγω ότι δεν εργάστηκα σήμερα, επειδή με έπιασε στο στομάχι. Κάτι είχα φάει και με έπιασε στο στομάχι και ήθελα να φτιάξω κάτι απλό και γρήγορο. Δίνω πάλι την κουζίνα μου, τι να κάνω, αυτά ρίσκως. Οπότε στην πορεία λέω δεν το δείχνω στο βιντεάκι, γιατί έχω και καιρό να κάνω. Οπότε μην ανησυχείτε, θα ξανάρθω ο Δημήτριος όσο γίνεται με καλύτερους τρόπους και καλύτερα φαγητά. Με διαφορετικό σκεπτικό. Άντε τα λέμε, γεια σας, ευχαριστώ πολύ.